1, 2, 3, 4, 5. Αριθμοκιβάκια! 6, 7, 8, 9, 10. Αριθμοκιβάκια! Ένα κι άλλο ένα κάνουν 2 και ακόμα ένα κάνει 3. Σωστά! 5, 4, 3, 2, 1. Ώρα για αριθμητική. Πάμε όλοι μαζί με τα αριθμοκιβάκια. Είμαι τόσο ενθουσιασμένη για τη χριστουγεννιάτικη μας συναυλία. Ελπίζω να τα πάω καλά. Για την πρώτη μέρα το δώρο μου είναι αυτό. Μια πέρδικα σε ένα κλάδι. Τι παράξενο δώρο. Ένα, εδώ πέρα. Έφτιαξα ένα χιονοκιβάκι. Κοίτα, δίδυμη. Ελάτε. Δεν θέλετε να αργήσετε? Θες να πεις πως εσύ δεν θέλεις να αργήσεις? Αδείο! Γύρω από το τετραγωνόλι. Φαλαλαλαλαλαλαλα. Έτσι, μπράβο, καλό μου αστέρι. Σύντομα θα πετάς ψηλά. Στις θέσεις σας όλοι. Πάμε στα παρασκήνια. Ο κόσμος θα αρχίσει να μαζεύεται όπου να είναι. Οκτάκιβο, ζέσταμα! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ζέσταμα! Και τίναγμα χεριών. Αυτό είναι ένα μεγάλο θέατρο. Έχεις άγχος. Λιγάκι. Υπάρχουν τόσα πολλά διαφορετικά δώρα που πρέπει να θυμάμαι. Το 12 μέρες των Χριστουγέννων είναι πανεύκολο. Οι αριθμοί ανεβαίνουν κατά 1 κάθε φορά. Πρέπει απλώς να μετρήσεις ως το... 12! Εγώ είμαι και θα βρίσκομαι στα παρασκήνια να δίνω οδηγίες για την παράστασή μας. Θα δείτε. Πάμε ομάδα! Ο αγώνας ενώ η παράσταση ξεκινάει όπου να είναι. Ετοιμαστείτε για την έναρξη. Μην ανησυχείς, Ένα, θα τα πας μια χαρά. 0! Τι κάνεις εσύ εδώ πέρα? Θα υποδεχτώ τους καλεσμένους μας φυσικά. Δεν γίνεται παράσταση χωρίς θεατές. 0! Πόρτες! Συγγνώμη, αυτή η θέση είναι πιασμένη. Εντάξει. Ξεκινάει. Για την πρώτη μέρα το δώρο μου είναι αυτό. Μια πέρδικα σε ένα κλάδι. Μια πέρδικα σε ένα κλαδί. Για τη δεύτερη μέρα το δώρο μου είναι αυτό. 2 περιστέρια, 1, 2, κουκού. Και μια πέρδικα σε ένα κλάδι. Αυτό είναι γραμμένο στο σενάριο. Για την τρίτη μέρα το δώρο μου είναι αυτό. 3 σκότες μπλε. 2 περιστέρια. Και μια πέρδικα σε ένα κλάδι. Τι κάνετε εκεί? Αυτό είναι το δικό μου μέρος. Όχι, αλλά... Για την τέταρτη μέρα το δώρο μου είναι αυτό. 4 ειδόνια. Μα τι συμβαίνει? 3 σκότες. Άπειρα δώρα! Και μια πέρδικα σε ένα κλάδι. Είναι που το 12 θα συντόνιζε την παράσταση από τα παρασκήνια. Ίσως θα πρέπει να πάω να... Την πέμπτη μέρα το δώρο μου είναι αυτό. Όλοι μαζί. 5 δαχτυλίδια. 4 ειδόνια. Στρογγυλά αντικείμενα που κυνηγάνε. 3 σκότες μπλε. 2 περιστέρια. Και μια πέρδικα σε ένα κλάδι. Για την έκτη ημέρα το δώρο μου είναι αυτό. Στάσου, μη, όχι. 6 χήνες ξαπλά, εδώ θα μένουν πάντα. 5 δαχτυλίδια. 4 ειδόνια. 12 έχουμε. Wow. Θα πρέπει να είσαι στη σκηνή. Και μια πέρδικα σε ένα κλάδι. Συγγνώμη. 7, γύρνα πίσω. 12, κάτι δεν πάει καλά. Τι εννοείς, όλα πηγαίνουν ρολόι. Να το τρένο 6, το τρένο 7 είναι στη σκηνή. Τα κύκνου στη λίμνη. Υπέροχα. Να και το τρένο 8. Έτοιμος να φορτώσω. Κοίτα. 5 δαχτυλίδια. 4 ειδόνια. Αυτό θα πει τύχη. Σας στέλνω το σωστό ρυθμό δώρων. Είμαι πολύ σίγουρη. Μα έχουμε πάρα πολλά δώρα στη σκηνή. Ξεκίνησαν λίγα στην αρχή, όμως τώρα... Πολύ ωραία φαίνεται. Μπράβο. Και μια πέρδικα σε ένα κλάδι.
δώρο μου είναι αυτό. 8 γιαγιάδες μεγάλα. Ω, έχει χώρο για 8 ακόμη δώρα. Να έχει επίσης 7 κύκνους στη λίμνη. 7 παραπάνω κύκνους. Οκτάκιβο, πιάσε! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 6 χήνες ξάπλα. Και 6 παραπάνω χήνες και... 12, 9, κατάλαβα τι συμβαίνει. Είναι... μισό λεπτό. Και μια πέρδικα σε ένα κλάδι. Έμπλεξα! Μείνε εδώ ένα, θα σε καλύψω εγώ. Κατάλαβα τι συμβαίνει. Το τραγούδι είναι σωστό. Ο αριθμός των δώρων είναι σωστός, αλλά το δέντρο είναι λάθος. Τι εννοείς? Την ένατη μέρα παίρνεις 9 καινούρια δώρα. 9 μπαλαρίνες. Χορός τετραγώνου. Έχεις επίσης 8 γιαγιάδες και 7 κύκνους και 6 χήνες και... 5 δαχτυλίδια. Και 4 ειδόνια και 3 σκότες μπλε και 2 περιστέρια και... όχι! Και μια πέρδικα σε ένα κλάδι. Μα αυτό είναι ένα δέντρο γεμάτο με περισσότερα δώρα κάθε μέρα. Ένα δέντρο γεμάτο! Αυτό είναι! Δεν θέλουμε λιγότερα δώρα. Χρειαζόμαστε περισσότερα δέντρα. 10 βασιλιάδες. 9 μπαλαρίνες. Πότε τελειώνει αυτό το 8 τραγούδι? γιαγιάδες μεγάλα. Στο τέλος της ημέρας γίνεται ένα καινούριο δέντρο δηλαδή. Ακριβώς! Θα μαζέψω την ομάδα γι' αυτό. 6 χήνες ξάπλα. 5 δαχτυλίδια. 4 ειδόνια. 3 σκότες μπλε. 2 περιστέρια. Και μια πέρδικα σε ένα κλάδι. Πολύ έξυπνο 2. Μα πού εξαφανίστηκε τώρα το 1? Την 11η μέρα το δώρο μου είναι αυτό. 11 πλητές, μπες μέσα. Γρήγορα, δώστε μου! Ένα χεράκι. 10 βασιλιάδες. Το είδατε αυτό? 9 μπαλαρίνες. Τις πιάσαμε όλες. 8 γιαγιάδες μεγάλα. Κρατήστε 7 γερό. κύκνους στη λίμνη. Σταθερά 6 τώρα. χήνες ξάπλα. 5 δαχτυλίδια. Το 4 λέει βοήθεια. Θες αδεξιούς Είναι φίλους. πολύ αργά. Κάτι έπεσε από το κλάδι. Οι καλύτερες 12 μέρες των Χριστουγέννων που έχουμε δει ποτέ! Ναι! Σας ευχαριστούμε! Πολύ ευγενικό εκ μέρους σας! Και υπάρχει και συνέχεια αν το θέλετε! Ναι! Υπάρχει μία ακόμη στροφή στο τραγούδι! Απλώς δώστε μας λίγο χρόνο για να προετοιμαστούμε, ώστε να το παρουσιάσουμε κατάλληλα. Ζήτω! Για την πρώτη μέρα. Τη δεύτερη ημέρα. Την τρίτη. Τετάρτη. Για την πέμπτη ημέρα. Για την έκτη, την έβδομη. Και την 8η ένατη. Για τη δέκατη. Και 10η μέρα. Τη 12η μέρα το δώρο μου είναι αυτό. 12 κρουστά. 11 πλητές, 10 βασιλιάδες. 9 μπαλαρίνες. 8 γιαγιάδες μεγάλα. 7 κύκνους στη λίμνη. 6 χήνες ξάπλα. 5 δαχτυλίδια. 4 ειδόνια. 3 σκότες μπλε. 2 περιστέρια. Και μια πέρδικα σε ένα κλάδι. 0 χριστουγεννιάτικα δέντρα. Δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο από τη μαγεία των Χριστουγέννων. Καλά Χριστούγεννα σε όλους, φίλοι μου! Καλά Χριστούγεννα σε όλους! Ακούστηκαν οι ηθοποιοί Λιτό Αμπατζή, Ειρήνη Ασπιώτη, Κωνσταντίνος Ρεπάνης. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο Σιέρα.